Κατευθυνόμαστε στη Χορέκα. Ο δρόμος των Χιλιών. Δεν κάνει καθόλου κρυό. Yes, I do. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need. Για να είσαι μέσα στις εξελίξεις, έλα Χορέκα. Έλα στην έκθεση που άλλαξε τα δεδομένα για τα ξενοδοχεία και τη μαζική εστίαση. 10 με 13 Φεβρουαρίου, Metropolitan Expo. Έλα Χορέκα. Έλα στην επιτυχία. Οργάνωση φόρου. Μόνο Χορέκα, μόνο Χορέκα. Μοχίτο εδώ στη Χορέκα. Και Άγιος ο Θεός. Σόμεσλι. Τώρα πίνουμε σόλ και να πούμε και λίγο δεσπεράτο σε λίγο. Τώρα πίνουμε πράσινη πυρίτα και συνεχίζουμε. Είμαστε εδώ να κάνουμε το τεστ. Το τεστ λοιπόν. Τεστ πατρότητας. Τεστ πατρότητας. Είναι δικό σου, στορκίζομαι. Έλα. Λοιπόν, κάθε Πέμπτη, μία, κουτράει. Ό,τι κάνει. Ναι. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Μαλάκα. Και κάθε μέρα, 7 με 10 το πρωί, Sport FM 94,6. Με ποιον? Με Περί και τον Πειράτη. Ξεκινάτε τώρα. Ξεκινήσαμε σήμερα. Μας ακούσατε σήμερα? Δεν σας άκουσα γιατί ξυπνάτε το πρωί. Αλλά διάβασα ότι ξεκινάτε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, Πειρατά, είναι και καλή συμπλέον εγώ αυτό. Πιο δυνατά, πιο δυνατά. Για να δούμε, για να δούμε τι λέει. Δοκιμάζουμε Έζα, η Premium και θα δοκιμάσουμε και την Odyssey τη Red. Όλα πήραμε ένα Cuba Libre. Έχουμε εδώ την Grimberger, την Balance. Και έχουμε εδώ την Grimberger και την Blonde. Εδώ έχουμε το Green Burger της... Εκεί μπέργκερ. Τι? Από εκεί. Κάτι γύρα πίνουμε. Τη μαύρη. Μαύρη είναι ωραία. Ένα είναι. Πίνουμε εδώ ένα κοκτέιλ με ρούμι. Βρήκαμε Desperados Mini.
Αρχικά πριν πίναμε κοντομίδι με την κρύα υφή, τώρα πίνουμε ένα ζεστό.